autobusami. Να δούμε αν αντέξει, έχει καλό. Αν δεν αντέξει, κοιτάξτε. Παναγίας είναι άτομο και φτάνει τα πάντα, δεν μπορεί κανείς. Και αν κάτι χρειαστεί, όλα εκεί ότι είναι θα φύγουν εκεί από κάτω και η φάιλ θα δουλεύει. Αν χρειαστεί. Δεν πάει σε Όχι καλύτερα. Όχι φλάτσα, γιατί θα θες και τους όρτες και τέτοια. Το ρακόρ αν λες κάτι. Πώς το ρακόρ. Δεν λες είναι. Άμα μου λες είναι 2 μέτρα, τους εμπλέξω και θα πάω σε κάνω. Το ρακόρ να λες, 2 μέτρα. Για να πλάτος είναι αυτό. Ωραία, μην το λες. Λες δεν μπορείς να βάλεις κλειδιά από μέσα. Εκεί μπροστά αν μπορεί να μπει το γαλλικό το μεγάλο, και να πάρει. Να σου πω, αν κρυφτούσε εκεί, κάτι μέτρα, σε αναγκαστικά και θα το πηγαίνεις να το φτιάξεις. Που είναι το καθημερινή, δεν βγαίνουν όλα, παιδί, και λίγο και τη στιγμή. Λίγο θα φτάνει σε βατική, οπότε θα φτάνει. Δεν σου σύγχρονα το νερό στο κεφάλι. Α, είσαι εδώ τώρα. Άκουσε, λέω για κάτσε να πάω. Σταματάμε τη φάγια, ανοίγει το ποτάκι, δεν θα τη διαβολή. Αυτό είναι. Για να πάω μπροστά, Fajny jest ten zoom. Fajny jest ten zoom, tylko nie wiem jak z ostrością będzie dopiero widać na tym. Boże, tam domy są. Tam u góry jest dom. Ja dziękuję.